γεια σας και πάλι. Σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο και αυτός είναι ο Λούις. Άλλαξε τον χαρακτήρα του και τον έκανε ο Μέση με τη φοβερή του μπάλα. Θα κάνουμε την πίστα τώρα να τη φτιάξουμε. Επόμενα. Λέει για να παίρνει κανένα λεπτό. Ξεκινάμε. Τι ωραίο vlog. Λοιπόν, στο chat. Τώρα πατήσουμε το F, θα γίνει αυτό το πράγμα. Πατάμε αυτό και άλλη μία, να πάει προς τα κάτω και να μπορέσουμε να βάλουμε τα blocks. Λοιπόν, ανοίγουμε το τέτοιο, σκούρο τέτοιο, δεν πειράζει. Ποιος είναι ο Σάλιον? Θα τον δεις. Και εγώ πολύ σ' αγαπάω και εγώ πολύ σ' αγαπάω. Ιερός. 65 είναι, αλλά έχει το μυαλό του μικρού παιδιού. Έχει το μυαλό που έχει η Φέντρα. 7χρονο μυαλό έχει. Α, είναι χαζούλης, Ναι, και το τρέχουν τα σάλια από το στόμα. Νομίζω ότι είναι 5. Γι' αυτό. Κρατός κιλό. Στο YouTube. Λοιπόν, πρέπει να τα λέγω. Λοιπόν, επέστρεψα. Λοιπόν, συνεχίζουμε το βίντεο. Sorry, βγήκα. Μπαίνει πάλι. Σταματώ μέχρι να φορτώσω γιατί είναι λίγο βαρετό να περιμένω. Εντάξει, φορτώνω τώρα, περιμένετε. Ouch. Χτύπισμα. Παραλάβετε και εσείς είναι. Εντάξει. Λοιπόν, πάω. Já fui.
Μέχρι να το κάνουμε όλο αυτό, σταματώ το βίντεο και μόλις το κάνουμε θα επιστρέψουμε. Βασικά δεν χρειάζεται να το κάνουμε στην πατήσα. Λοιπόν, δείτε. Το έλατο μέσα στο μακρινό χώρο. Λοιπόν, το Βικτόρια. Είχε χαλάσει ο υπολογιστής, είχε πέσει κάτι. Όχι, παραλίγο. Περίμενε, Φέδρα. Sorry, παιδιά, είναι η αδερφή μου, η Φέδρα, το κοτόπουλο αλλιώς. Δεν είναι κοτοπουλάκι γλυκό 5. Δεν μπορώ τώρα. Κάνω βίντεο. Παράτα το λίγο. Δεν μπορώ να παρατήσω. Κάνεις το πρώτο μόλις και δεύτερο. Όχι, παιδιά. Θα την ακούσω. Έλα, γιατί είναι πιο σημαντική η ζωγραφιά από το βίντεο. Παιδιά, θα κάνω άλλο 1 λεπτό το βίντεο. Γιατί θα πάρει μια ώρα να ανέβει το βίντεο άμα γίνει πάνω από 20 λεπτά. Πέρασε το 1 λεπτό. Όχι, περίμενε, Φέδρα. Πήγαινε από εκεί. Γιατί με κάνει τα δυο μου πόνοι. Όχι, πρέπει να το κάνουμε. Περιμένετε λίγο να σταματήσω τον τζάκωμό μας. Οκ. Δεν πρέπει να ακούγουμε καθόλου το βίντεο. Κάλυψε να λεπτό. Πες την λεπτό. Αυτά. Γεια!